αφιερωμένο σε όλα τα καλοκαίρια και σε όλα τα ζεστά μας μεσημέρια. Ωραία τύπησα η ζωή, χύπησα χαλαρή. Αλλάζει πάνω σε ένα δέντρο από το βράδυ στο πρωί. Δεν νοιάζονταν μια ποταφή, μόνο για τη στιγμή. Για πολύ την αρνητικούρα είχε απομακρυνθεί. Ωραία τύπησα η ζωή, χύπησα χαλαρή. Αλλάζει πάνω σε ένα δέντρο από το βράδυ στο πρωί. Δεν νοιάζονταν μια ποταφή, μόνο για τη στιγμή. Για πολύ την αρνητικούρα είχε απομακρυνθεί. Σαν αγαπάτη ρωτούσα, με μούτζωνε με την πατούσα. Μου λέγε άντε βρες τις τσίλες σου να κάνετε παρτούζα. Και είναι μπάφους και ούζα, μαριχουάνες στην μπλούζα. Μαζί της άξε νυχτούσα, καμιά τζουρίτσα ρουφούσα. Κολούσα σάρωτα γυλούσα που κι αν πήγαινε ναι. Μα όπου κι αν βρίσκονταν ναι, το έκανετε και της άρεσε εντάξει το δε. Από μέρη σε μέρη, για πολύ την ημέρα γουστάρε πολύ το μεσημέρι. Βλέπε τον και τζέρι, θυμάμαι με σπασμένο χέρι. Τη ρώταγα που χτύπησε και μου λέγε ποιος ξέρει, θα ήταν λίγο μασουρωμένη. Και γι' αυτό δεν την παρέξηγω που δεν θυμόταν. Το σκηνικό ήταν ωραίο μωρό. Σκεφτόμουν να με παρεώ, να μ' αγκαλιάζει και να βγάζει λίγο το μαλλιό. Γιο, που να σου πω εσύ την είχα ερωτευτεί. Τι σκεφτόμουν κάθε μέρα, κάθε ώρα και στιγμή. Ωραία τύπησα η ζωή, χύπησα χαλαρή. Αλλάζω πάνω σε ένα δέντρο από το βράδυ στο πρωί. Δεν νοιάζονταν μια ποταφή, μόνο για τη στιγμή. Τα πολύ την αρνητικούρα είχε απομακρυνθεί. Ωραία τύπησα η ζωή, χύπησα χαλαρή. Αλλάζω πάνω σε ένα δέντρο από το βράδυ στο πρωί. Δεν νοιάζονταν μια ποταφή, μόνο για τη στιγμή. Τα πολύ την αρνητικούρα είχε απομακρυνθεί. Μου λέγε ξέρω τι θες, βότκα και σεξ. Από αυτές τις αδιές τις θερμομάρτωλες. Ωραία τύπησα που λες, τσιπολί που γυρνούσε. Σε όλο το λιμάνι και πάντα χαμογελούσε. Τύπησα ογιές με μηδέν ενοχές. Έκανε ό,τι έκανε και τα φίλε πίσω στο χθες. Κουλάρι για ροχίλια, ζαλισμένη σαν μπιλιά. Το σώμα της εδώ και το μυαλό της κάτι μίλια. Την τεκίλα την έκουνε μόνο μες στην αβίλα. Καφρίλα μα δεν γνώρισε τρόπους ούτε φαμίλια. Ωραία τύπησα η ζωή, χύπησα χαλαρή. Αλλάζω πάνω σε ένα δέντρο από το βράδυ στο πρωί. Δεν νοιάζονταν μια ποταφή, μόνο για τη στιγμή. Τα πολύ την αρνητικούρα είχε απομακρυνθεί. Είχε την τέλεια φάτσα και όλο το μαλλί της ράστα. Ήταν άστα και η καλύτερη της φίλη μια γλάστρα. Αγαπούσε τη φύση όπως το πρόβλημα τη λύση. Το χάσε σε αερός, θα τον κοιτήπησα σε πτήση προς τα μάικα. Απ' τον ήλιο γκάικα, είσαι νησάκια για να δει τα ψαρογκάικα. Μια μέρα κλαίγοντας μου λέει πως ήθελε μια χάλε. Που να έχει πάνω σε αερογραφία τον Μπομάλε. Η τύπησα τρελή για τα γαλά. Το μυαλό της είχε γίνει βουτυρό απ' το βρωμά σκηνικό. Τη δώσανε μπάτσι με ένα αγγελό. Μ' αυτή το έβαλε φωτιά μέσα στο περιπολικό. Μας θύρωσαν και δυο, την είχαν δει λετζέδες. Και αυτή τους λέει AIDS, πέντες στις χειροπέδες. Σε μια ώρα στο λιμάνι χαλαρή σε μια ώρα. Την μπάτσι να την ψάχνουν σε ολόκληρη τη χώρα. Και ξέρει που είναι τώρα, ίσως μπήκε στη στενή. Ίσως να ρουφάει ρούμι στο πιο τελειό νησί. Ίσως να έχει βρει την αληθινή αγάπη. Ίσως να κάνει παρτούζες με δυο λευκούς και να αναράβει. Ίσως πριν λίγο τη συνάντησες και σου κλείσε το μάτι. Σας να είσαι τυχερός και να τη ρίξεις στο κρεβάτι. Όμως φιλάρα, να θυμάσαι κάτι. Πως η ζωή είναι πουτάνα στο κρεβάτι. Όμως φιλάρα πρέπει να θυμάσαι κάτι. Πως η ζωή είναι πουτάνα στο κρεβάτι. Ωραία, τύπησα η ζωή, χύπησα χαλαρή. Αλλάζω πάνω σε ένα δέντρο από το βράδυ στο πρωί. Δεν νοιάζονταν μια ποταφή, μόνο για τη στιγμή. Τα πολύ την αρνητικούρα είχε απομακρυνθεί. Ωραία, τύπησα η ζωή, χύπησα χαλαρή. Αλλάζω πάνω σε ένα δέντρο από το βράδυ στο πρωί. Δεν νοιάζονταν μια ποταφή, μόνο για τη στιγμή. Τα πολύ την αρνητικούρα.